Δεν έκανες προς πίσω, Τσούλης ίσα ίσα. Ίσα ίσα. Κάνε άλλη μία. Κάνε μπροστά, κάνε μπροστά. Κάνε μπροστά κι άλλο. Κάνε ρε αγόρι, κάνε πίσω τώρα. Πίσω. Άτσε εκεί. Εκεί κάτσε. Ένα όπελ μπροστά, το ένα τσέλικα τετρακίνητο. Που λέει ο άλλος. Κίτνη στον αριστερό διάδρομο. Πολύ καλό χρόνο αντίδραση στον αριστερό διάδρομο σε σχέση με το δεξί. Και νικητής στο δεξί διάδρομο με χρόνο 13.038 και στον αριστερό διάδρομο έχει χρόνο 13.684.